Έμαθα να σβήνω φωτιές αναγκαστικά. Δεν ήξερα ούτε η δουλειά μου είναι πυροσβέστης, ούτε τίποτα. Απλά ένιωθα ότι ο τόπος με χρειάζεται, καθώς ξεκίνησαν όλα αυτά και το έκανα. Όταν πολεμώ τις φωτιές, το μόνο που σκέφτομαι είναι ότι το καίγεται το σπίτι ενός ανθρώπου που μπορεί να γνωρίζω ή να είναι κάποιανού φίλου μου ή κάποιανού μέσα από το σώμα μου. Νιώθω υπόχρεος, πρέπει να το κάνω, όπως εγώ και άλλα παιδιά. Και αυτό, εμένα προσωπικά ούτε το σπίτι μου κάει ούτε τίποτα. Απλά πήγαινα καθαρά να βοηθήσω τον συνάνθρωπό μου εδώ πέρα στην περιοχή, γιατί από κάπου αλλού δεν είχε βοήθεια. Ό,τι μπορέσαμε μόνοι μας το κάναμε. Το μήνυμά μου για την κυβέρνηση είναι ότι πραγματικά δεν τους είδαμε πουθενά. Τα κανάλια, τουλάχιστον εδώ πέρα στην Ελλάδα, λένε ό,τι θέλουν αυτοί να πούνε. Καμία βοήθεια. Δεν περιμένουμε τίποτα από κανέναν πλέον. Από τότε που ξεκίνησαν οι φωτιές εδώ πέρα στην περιοχή, γενικά ο κόσμος, οι συγχωριανοί και ξένοι, Αθηναίοι, όλοι δείξαν το ενδιαφέρον τους. Συνέχεια ο κόσμος ήταν δίπλα μας, με τον τρόπο του καθένας και ό,τι μπορούσε. Ερχόντουσαν, μας φέρανε φαγητά, νερά. Συνέχεια ήταν δίπλα μας, μας ρωτάγανε, υπήρχε ενδιαφέρον, τι χρειαζόμαστε, τι όχι. Έξω μας αντιμετωπίζουν αλλιώς ότι έχουμε σώσει εμείς την περιοχή. Και όντως, εμείς μεταξύ μας και τα παιδιά τα άλλα έχουμε σώσει την περιοχή. Γενικά υπάρχει πολύ καλή αντιμετώπιση από τους σιγουριανούς. Μπράβο, συγχαρητήρια.